Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση του επιτραπέζιου των γραφομαχιών. Σε αυτό το επιτραπέζιο, οι μαθητές θα αναμετρηθούν μεταξύ τους στον ψηφιακό κόσμο του LibreOffice για να αναδειχθεί ο απόλυτος πρωταθλητής γραφής. Για το παιχνίδι θα χρειαστείτε έξτρα ένα ζάρι και 2 με 3 πιόνια ανάλογα με τους παίκτες. Το παιχνίδι παίζεται με 2 έως 3 παίκτες με την εφαρμογή AirTutor που θα εξηγήσουμε περαιτέρω μετά. Στόχος του παιχνιδιού είναι ο παίκτης που θα μαζέψει τους περισσότερους πόντους να βγει νικητής. Για 2 παίκτες οι πόντοι είναι 15, για 3 παίκτες οι πόντοι είναι 12. Λοιπόν, γραφομαχίες. Εδώ έχουμε το ταμπλό και το πρώτο πράγμα που θα δείτε είναι το ότι μπορούμε να σκανάρουμε εδώ πέρα αυτά τα δύο πεδία. Στο ένα είναι οι οδηγίες και στο άλλο είναι το βίντεο με εμάς που παίζουμε. Αυτό το βίντεο που θα δείτε τώρα. Λοιπόν, στη συνέχεια, στο ταμπλό κανονικά θα πρέπει να είναι με χρώματα, αλλά λόγω του ότι δεν είχαμε ένα ταμπλό με χρώματα έτοιμο, έχουμε αυτό. Σε κανονικές περιπτώσεις, άμα το κάθε κουτάκι είχε χρώμα, τότε με βάση το χρώμα που θα έπεφτε ο κάθε παίκτης θα είχε διαφορετική ερώτηση. Μία ερωτήση από τα 3 αυτά decks που έχουμε εδώ μπροστά. Λοιπόν, τώρα εφόσον δεν έχουμε ταμπλό με χρώμα, θα πάμε ό,τι ερώτηση να είναι για ό,τι κουτάκι να είναι. Βέβαια, εκτός από αυτά τα κουτάκια, έχουμε κάποια special κουτάκια. Έχουμε τα κουτάκια με το χ, τα οποία σε κάνουν να χάνεις τη σειρά σου άμα ο παίκτης πέσει πάνω, αν πέσει πάνω δηλαδή, και είναι αυτά τα κουτάκια εδώ πέρα που δείχνουν πως θα βάζει μία κάρτα από ένα special deck. Αυτές οι κάρτες από το special deck είναι σχεδιασμένες για να μας δώσουν κάποια προνόμια. Ο κάθε παίκτης ξεκινάει από την αρχή και μπορεί να πάει όπου θέλει. Ας ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Ο πρώτος παίκτης ρίχνει το ζάρι και παίζει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ας πούμε ότι αυτό το μπλοκ είναι το κόκκινο. Θα τραβήξουμε από το κόκκινο deck και θα σκανάρουμε την κάρτα με το AirTutor, όπου θα εμφανιστεί η ερώτηση μορφοποίησης κειμένου. Πατώντας OK, μας εμφανίζεται μια άσκηση learning caps. Σε περίπτωση που απαντήσουμε σωστά, ξαναπαίζει ο ίδιος παίκτης. Αλλιώς συνεχίζει ο επόμενος. Οι οδηγίες παιχνιδιού. Αυτή ήταν η παρουσίαση του επιτραπέζιου γραφομαχίες. Είμαι ο Βασίλης Χρήστος Μιουλόγλου Και ο Παναγιώτης Ισούρκας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.